Ας δούμε πώς να ανακοινώσετε στην οικογένειά σας ότι είστε ομοφυλόφιλος. Ήρθε λοιπόν η στιγμή που θέλετε να μιλήσετε στους δικούς σας ανθρώπους για τις επιλογές σας. Καταρχάς, για να βρίσκεστε σε αυτό το σημείο σημαίνει ότι έχετε πλήρη συναίσθηση των προτιμήσεών σας και έχετε κατασταλάξει αυτές. Το να αποδεχτείτε πρώτα απ' όλα εσείς οι ίδιοι τι συμβαίνει είναι και αυτό από μόνο του ήδη ένα πολύ μεγάλο βήμα. Φτάνουμε λοιπόν στο σημείο που κλασικά η οικογένεια και οι φίλοι αρχίζουν το προξενιά σε κάθε κοινωνικό γεγονός που σας βλέπουν, καθώς δεν έχετε ως τώρα εμφανίσει κάποιον σύντροφο. Εσείς ευγενικά αποφεύγετε τις πολλές απαντήσεις και δεν βλέπετε την ώρα να γυρίσετε στο σπίτι. Νιώθετε ότι θέλετε να το μοιραστείτε με τους δικούς σας ανθρώπους και ψάχνετε τον κατάλληλο τρόπο και τη σωστή στιγμή. Αρχικά, καλό θα ήταν πριν φτάσετε στην οικογένειά σας να το μοιραστείτε με κάποιον πολύ δικό σας φίλο. Μιλώντας του γι' αυτό θα νιώσετε ήδη καλύτερα, αφού θα έχει βγει από μέσα σας. Πάντα το να εκμυστηρευόμαστε τα μυστικά μας σε φίλους μας είναι πιο εύκολο από ό,τι στην οικογένειά μας. Καλό θα ήταν να μην συγκαλέσετε οικογενειακό συμβούλιο με όλα τα μέλη παρόντα. Ξεκινήστε μιλώντας στο μέλος της οικογένειάς σας που πιστεύετε ότι θα σας ακούσει πιο εύκολα και εμπιστεύεστε περισσότερο. Κοινώς, ένας άνθρωπος τη φορά. Στη συνέχεια προσπαθήστε να βρείτε μια καλή στιγμή. Δηλαδή, δεν θα ήταν πολύ συνετό να ανακοινώσετε στον μπαμπά σας ότι είστε ομοφυλόφιλος τη στιγμή που μόλις έχει απολυθεί από τη δουλειά του. Επιλέξτε λοιπόν μια στιγμή που το άλλο άτομο να είναι σε καλή διάθεση. Και αν τελικά το πω και η αντίδρασή τους δεν είναι θετική? Η παραδοχή ενός παιδιού στους γονείς του, των προτιμήσεών του, είναι ήδη από μόνο του ένα ευαίσθητο θέμα. Το άκουσμα μιας τέτοιας ανακοίνωσης μπορεί να προκαλέσει ανάμεικτα συναισθήματα. Το μόνο που χρειάζεται είναι να είστε ειλικρινείς, να μιλάτε για αυτό που σας συμβαίνει και να δώσετε χρόνο στους ανθρώπους σας να τον διαχειριστούν. Όταν εσείς οι ίδιοι υποστηρίζετε τις απόψεις σας με αυτοπεποίθηση, αργά ή γρήγορα οι δικοί σας άνθρωποι θα σας αγκαλιάσουν για αυτό που ακριβώς είστε.